Γεια σας! Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο για να σας δείξω κάποια προϊόντα από την καλοκαιρινή κολεξιόν της Eret Due. Μου έστειλε κάποια προϊόντα και ένα προϊόν που αγόρασα μόνο μου. Αυτά θα σας δείξω σήμερα. Είναι αρκετά. Είναι πάρα πολύ ωραία χρώματα. Είναι ό,τι πρέπει για καλοκαίρι και άνοιξη. Και πάμε να ξεκινήσουμε γιατί πραγματικά θέλω πάρα πολύ να σας τα δείξω. Λοιπόν, το πρώτο που θα σας δείξω είναι αυτή εδώ η μάσκαρα. Την έχετε δει και σε άλλο βίντεο, νομίζω ότι την είχα δείξει τα αγαπημένα του μήνα. Είναι μοβ μάσκαρα, έχει τέλειο χρώμα. Είναι έτσι το βρουτσάκι της και όπως μπορείτε να δείτε το μοβ χρώμα είναι πάρα πολύ έντονο. Γράφει αρκετά στις βλεφαρίδες, απλά δεν είναι τόσο έντονο φωτεινό, είναι πιο πολύ σκούρο μοβ. Λέγεται Plum, είναι η απόχρωση 06. Και η συγκεκριμένη σειρά από μάσκαρες λέγεται 3D μάσκαρα. Αν σας αρέσουν οι πολύχρωμες και παιχνιδιάρικες μάσκαρες, σας τη συστήνω λοιπόν. Εμένα μου άρεσε αρκετά, δίνει πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Διαχωρίζει περισσότερο τις βλεφαρίδες και τους δίνει μάκρος, όχι τόσο πολύ όγκο. Μετά θα συνεχίσω πάλι με τα προϊόντα για τα μάτια, όπως με αυτό εδώ το μολυβάκι από την Eret Due. Είναι το Waterproof Pencil Eye, το νούμερο 30. Είναι αυτό εδώ το σκούρο μπλε, πάρα πολύ γνωστό χρώμα. Αυτό εδώ το χρώμα ήταν πολύ της μόδας και το καλοκαίρι του 2013. Και το χρώμα του είναι εντάξει, υπέροχο. Έχει απίστευτη διάρκεια και απόδοση. Γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τα μολύβια ματιών της Eret Due. Γράφουν φανταστικά, έχουν πολύ καλή απόδοση, έχω αρκετές αποχρώσεις και το συγκεκριμένο χρώμα είναι ό,τι πρέπει για καστανά μάτια. Δίνει φοβερό αποτέλεσμα. Μετά άλλο ένα μολυβάκι ματιών από την Eret Due από άλλη σειρά είναι η Silk Pencil I93. Από τη συγκεκριμένη σειρά έχω άλλα δύο μολύβια ματιών. Και είναι ένα γαλάζιο, ένα baby blue, μπορείτε να το δείτε. Είναι ό,τι πρέπει για από κάτω για να φωτίσει έτσι το βλέμμα αντί για άσπρο ή κάποιο μπέζ ή κάποιο ροζ όπως έχω εγώ, ένα απαλό ροζάκι. Και αυτό μπορείτε να το βάλετε και να απογειώσει το μακιγιάζ σας, να το κάνει σούπερ ανοιξιάτικο και σούπερ καλοκαιρινό. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η απόχρωση. Και τώρα πάμε στα προϊόντα για τα χείλη. Λοιπόν, αυτό εδώ το προϊόν, το οποίο σας το έδειξα και στα αγαπημένα του μήνα, το λάτρεψα, το φοράω και σήμερα στα χείλη μου για να δείτε την απόδοσή του και το χρώμα του. Είναι το Soft Crayon, είναι Lip and Cheek, είναι και για τα χείλη και για τα μάγουλα. Όπως σας είχα πει και στα αγαπημένα του μήνα, στα μάγουλα δίνει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, με διάρκεια. Δεν έχω ξαναβάλει ρουζ που να διαρκεί τόσο πολύ, γιατί αυτό δεν είναι ουσιαστικά ρουζ, αλλά έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια. Είναι σαν κρεμμόδες ρουζ ουσιαστικά. Είναι έτσι. Δεν θα σας κάνω swatch γιατί το φοράω ήδη στα χείλη μου. Αλλά είναι πολύ καλό και θέλω κι άλλες αποχρώσεις. Λίγο πιο όχι γήινες. Λίγο πιο καθημερινές, γιατί αυτή είναι μια έντονη απόχρωση που δεν θα την βάζετε για κάθε μέρα. Μετά έχω να σας δείξω ένα lip gloss, το Mirror Effect Gloss. Εγώ γενικά δεν συμπαθώ τα lip gloss. Αυτό εδώ πέρα είναι 6 hours, ότι και καλά κρατάει 6 ώρες. Δεν το έχω βάλει 6 ώρες στα χείλη μου για να ξέρω ότι κρατάει τόσο. Δεν το έχω βάλει τόσες ώρες. Αλλά έχει πάρα πολύ καλή απόδοση. Αν μπορείτε να δείτε το χρωματάκι του εδώ πέρα. Το πινελάκι του είναι λίγο διαφορετικό από τα καθημερινά έτσι lip gloss που βλέπουμε συνήθως. Θα το βάλω και λίγο στο χέρι μου να δείτε πόσο έντονα γράφει. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα, γράφει πάρα πολύ έντονα, δίνει έτσι μια αίσθηση για ζουμερά, χείλη και αυτά, απλά είναι πάρα πολύ φωτεινό χρώμα, φωσφοριζέ θα έλεγα. Είναι το νούμερο 20, μου άρεσε, απλά δεν μπορώ να σας πω τώρα αν κρατάει 6 ώρες ή το οτιδήποτε, αλλά είναι πολύ καλό προϊόν. Μετά έχω να σας δείξω ένα μολυβάκι χειλιών, είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι το Lasting Contour Lip 67, στο νούμερο 67. Είναι ό,τι πρέπει βασικά, πάει πολύ με το lip gloss και με αυτό που φοράω στα χείλη μου τώρα πάει. Είναι ένα φωτεινό ροζ έτσι έντονο, ό,τι πρέπει για άνοιξη καλοκαίρι, γι' αυτό και είναι Summer 2014, είναι πάρα πολύ ωραίο χρωματάκι και γενικά τα μολύβια χειλιών της Eret Due είναι πάρα πολύ καλά. Αυτό που αγόρασα εγώ
Ήταν αυτό εδώ το μολύβι χιλιών, το έχετε δει και σε haul video, είναι στο νούμερο 60 και το πήρα για να πηγαίνει με το καγιόν που θα σας δείξω σε λίγο. Είναι αυτό το σκούρο μοβ χρωματάκι και το πήρα για να πηγαίνει με αυτό εδώ που είναι ένα liquid matte lipstick στην απόχρωση 105 και πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή εδώ είναι η απόχρωσή του. Είναι πραγματικά matte, δίνει πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα, η απόδοση του είναι φανταστική. Μου άρεσε πάρα πολύ, δεν ξέρω αν είναι τα χείλη έτσι να τα κάνει να είναι σαν κομματιασμένα και να κάνει γραμμές ανάμεσα και όλα αυτά. Μου άρεσε και έχει και πάρα πολύ καλή διάρκεια, δεν φεύγει με τίποτα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό, σας το συνιστώ και θέλω να το πάρω και σε άλλες αποχρώσεις, σίγουρα. Και τέλος έχω να σας δείξω τρία βερνίκια νυχιών. Το ένα είναι αυτό εδώ πέρα που το φοράω και σήμερα στα νύχια μου, μπορείτε να το δείτε. Είναι στην απόχρωση 436, είναι ένα φοβερό πορτοκαλί, πάρα πολύ φωτεινό. Μετά έχω να σας δείξω αυτό εδώ πέρα που είναι σε άλλη συσκευασία, είναι το Beat 663. Είχα ανεβάσει μια φωτογραφία στο Facebook, θα σας την έχω κάπου εδώ πέρα να τη δείτε, για να δείτε και πώς γράφει. Και τελευταίο είναι αυτό εδώ το mauve χρωματάκι, που δεν τα έχω βάψει ακόμα τον νύχια μου με αυτό εδώ, αλλά είναι από την πορτοκαλί σειρά, είναι το ίδιο. Στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό εδώ το αποτέλεσμα είναι με μία στρώση και δεν ξέρω πόση διάρκεια θα έχει, γιατί τώρα τα έβαψα πρόσφατα. Είναι το 248, αυτό εδώ πέρα. Γενικά έχω ακούσει πολύ καλά λόγια για τα βερνίκια νυχιών της Ερεντούια. Δεν είχα δοκιμάσει κάποιο, είχα δοκιμάσει τη αδελφή μου ένα παλιότερα. Αλλά ανυπομονώ να δω πόσο καιρό θα διαρκέσουν και αυτά εδώ στα νύχια μου. Αυτά είναι και τα προϊόντα. Σκέφτηκα ότι καλύτερο είναι να το κάνω σε ένα βίντεο και όχι σε blog post. Πιστεύω θα είναι πιο ενδιαφέρον, το βλέπετε και λίγο πιο ζωντανά τα χρώματα από ότι με φωτογραφίες. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό και αν θέλετε να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο με review. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας! It's just another night and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and I thought of you. I sang a lullaby by the waterside and knew if you were here.